Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι μαύρη μέρα, είναι 19 Μαΐου του 2024, είναι η μέρα μνήμης της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Βρίσκομαι στο Μόναχο για μία παρουσίαση σχετική με το θέμα, κατόπιν πρόσκλησης του εδώ Συλλόγου Ποντίων, ένας πολύ μεγάλος σύλλογος, ιστορικός σύλλογος, που μετρά μια ζωή μισό αιώνα και παραπάνω, από το 1966. Το Μόναχο είναι μια πόλη και μια περιοχή Βαβαρία που φιλοξένησε δεκάδες χιλιάδες Ελλήνων από τη δεκαετία του 1950-60. Μάλιστα πριν τον πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας οι Έλληνες αγρότες, γεωργοί αλλά και οι συνεταιριστές κυρίως των περιοχών της Μακεδονίας, της μιας και μοναδικής Μακεδονίας, είχαν κάνει ένα θαύμα και ήλεγχαν μέσα από τον συνεργατισμό και τη συνεργασία περίπου το 90-95% της λαχαναγοράς του Μονάχου. Ο πόλεμος στη Ιουγκοσλαβία τα τίναξε όλα στον αέρα. Μια ελληνική κοινότητα ακμάζουσα, 30.000 αριθμούν οι Έλληνες του Μονάχου, αριθμούν τις 30.000, δυναμική κοινωνία, έχουν 3 ενορίες. Στην πρωινή λειτουργία είχε περίπου 1.000 άτομα, πάνω από 200 άτομα κοινώνησαν το πρωί στην εκκλησία. Είδα απίστευτη ζωντάνια με παιδιά που ίσως δεν έχω δει πουθενά στην Ελλάδα τόσα πολλά. Απόδειξη ότι όταν υπάρχει πολιτική και αρρωγή τότε, από το κράτος, τότε έχουμε παιδιά, γεννούν οι γυναίκες και οι οικογένειες. Να πούμε ότι εδώ υπάρχει μια επιδοματική πολιτική από το κράτος, από ό,τι μου είπαν, ξεκινάει από το 450 ευρώ μηνιαία για το κάθε παιδί μέχρι να ενηλικιωθεί ή αν μπει στο πανεπιστήμιο μέχρι 25 ετών νομίζω. Στο δεύτερο δίνουν κάτι περισσότερο, στο τρίτο περισσότερο και ούτω καθεξής. Έτσι μια οικογένεια μπορεί να ανταπεξέλθει στα προβλήματα, στα έξοδα, όχι στα προβλήματα που αφορούν τη διατροφή των παιδιών. Άρα αντί να ψάχνουμε και να προσπαθούμε να βρούμε γωνία στο δεκάρικο, δεν έχουμε παρά να πάμε να δούμε τις περιοχές των αναπτυγμένων χωρών. Τι πολιτική ακολουθούν, να ακολουθήσουμε κι εμείς, αντί να ακούμε τις ανοησίες που ακούμε από τους διάφορους στην Αθήνα. Εν πάση περιπτώσει, το πρόβλημα που είναι πολύ σημαντικό εδώ είναι το ζήτημα της παιδείας. Η Βαβαρία φημίζεται στη Γερμανία για την ελληνομάθεια των παιδιών. Υπήρχαν πολλά σχολεία, τα περισσότερα έκλεισαν και αυτά που υπάρχουν προβλήματα και σε αυτά που υπάρχουν, παρότι το βαβαρικό κράτος δίνει το 70% των εξόδων της λειτουργίας των ελληνικών, καθαρά ελληνικών σχολείων. Φαίνεται, επαναλαμβάνω, με μια επιφανειακή προσέγγιση ότι δεν υπάρχει πολιτική από το ελληνικό κράτος για τον απόδημο ελληνισμό, για την εθνική τους, αν θέλετε, συγκρότηση, δηλαδή μια επικοινωνία του κράτους με τον κόσμο αυτόν, για να μπορούν οι Έλληνες να ξέρουν τι θέλει η Ελλάδα, πού πάει η Ελλάδα και να τη στηρίξουν. Και φυσικά δεν υπάρχει πολιτική για τα παιδιά. Από ό,τι μου λένε εδώ οι άνθρωποι, και το πιστεύω, δεν άκουσα μόνο έναν, ότι η ελληνομάθεια στα παιδιά δεύτερης και τρίτης γενιάς στη Βαβαρία είναι αρκετά υψηλή ακόμα, γιατί υπήρχαν τα σχολεία, όμως σε άλλα αυτόνομα κρατήδια της Ομοσπονδιακής Γερμανίας η κατάσταση τείνει να γίνει τραγική. Τα παιδιά μου είπαν χαρακτηριστικά ότι είναι στους συλλόγους τους ποντιακούς, χορεύουν, τραγουδάνε, παίζουν λύρα, αλλά μιλάνε γερμανικά και δεν ξέρουν να μιλήσουν ελληνικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν υπάρχει ένας σύλλογος που τους διδάσκει τον πολιτισμό, τον μουσικό πολιτισμό, γίνονται ακόμα και λιράριδες. Όταν απουσιάζει το κράτος για να τους διδάξει την ελληνική γλώσσα, παρασύρονται τα παιδιά από την κοινωνική πραγματικότητα και μιλάνε μόνο γερμανικά. Αυτό ας τα ακούσει ο κύριος Πιερακάκης, αλλά δεν είναι μόνο ζήτημα του κύριου Πιερακάκη. Είναι ζήτημα αυτού που λέγεται ελληνικό πολιτικό σύστημα, ή μάλλον πολιτικό σύστημα της Ελλάδας. Γιατί αν ήταν ελληνικό, πρώτος στόχος θα ήταν ακριβώς αυτός που είπαμε.
η εθνοσυγκρότηση της συνείδησης των Ελλήνων, του εξωτερικού, των αποδήμων Ελλήνων, και στη συνέχεια τα παιδιά φυσικά, η ελληνομάθεια των παιδιών, η γλώσσα, και που ξέρετε τι συμβαίνει και σε άλλες περιοχές. Αυτά λοιπόν για τα του μονάχου. Να περάσω λίγο στο επόμενο θέμα, που είναι το θέμα της γενοκτονίας, να την πούμε εντάχει. Ακούστε, η Τουρκία διάπραξε εγκλήματα, και όταν λέμε η Τουρκία εννοούμε και η Νεοτουρκία μέχρι τον τέλειο Οκτώβριο του 1918, και η Κεμαλική από το 18 μέχρι το 1923, αλλά και στη συνέχεια. Λέμε ότι διέπραξε και διαπράττει εγκλήματα γιατί, διότι η τελευταία φάση της γενοκτονίας είναι η απόκρυψή της ή η δικαίωση των εγκληματιών. Αυτή τη στιγμή βιώνουμε την τελευταία φάση της γενοκτονίας. Δηλαδή, σήμερα είδα το μήνυμα του Ερντογάν, ο οποίος λέει: εμείς κάναμε αντίσταση. Κάνεις αντίσταση σκοτώνοντας εκατομμύρια ανθρώπους, οι οποίοι δεν κρατούν στα χέρια τους όπλα? Αυτό είναι αντίσταση? Ακούστε λοιπόν, η Τουρκία πάνω σε αυτές τις πολιτικές, εννοώ τις γενοκτονικές πολιτικές, τις διέπραξε εναντίον των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων, τις συνεχίζει τώρα με διάφορους τρόπους και εναντίον των Κούρδων, βάρβαρους τρόπους, και πάνω σε αυτή η πολιτική, η υποστήριξη αυτής της γενοκτονικής πολιτικής της Τουρκίας, άλλωστε μέρος αυτής της πολιτικής είναι η κατοχή της Κύπρου, η κατοχή του Αφρίν, η κατοχή των άλλων περιοχών της Συρίας, η κατοχή του Ιράκ και ό,τι άλλα επεκτατικά σχέδια έχει η γαλάζια πατρίδα. Εδώ λοιπόν τι συμβαίνει? Επειδή η Τουρκία εκμεταλλεύεται πολύ καλά, σε αυτό είναι μάστορας ο εκάστοτε Τούρκος υπουργός εξωτερικών ή πρωθυπουργός ή πρόεδρος, εκμεταλλεύεται τη σημασία που έχει το οικόπεδο που λέγεται Τουρκία για τη Δύση, εκμεταλλεύεται τη θέση που έχει στο ΝΑΤΟ, και έτσι προσπαθεί να αποφύγει να αντιμετωπίσει τις ιστορικές της ευθύνες. Σε αυτό υποβοηθείται και από την Ελλάδα. Σε μεγάλο βαθμό το ελληνικό κράτος υπήρξε συνένοχο της γενοκτονίας, υπό την έννοια ότι δεν διεκδικούσε ή δεν επέτρεπε στους γενοκτονηθέντες, στους απογόνους των γενοκτονηθέντων, Μικρασιατών, Θρακιωτών, Ποντίων, να διεκδικήσουν. Όχι μόνο δεν βοηθούσε, σας είπα ότι μας έκλεινε το στόμα και έχουμε άπειρα παραδείγματα. Άρα είμαστε συνένοχοι, το ελλαδικό κράτος είναι συνένοχο σε αυτή τη γενοκτονία, όπως είναι συνένοχο στη συνεχιζόμενη κατοχή της Κύπρου. Τι λοιπόν, ποιο πρέπει να είναι το ζήτημα? Είδα σήμερα, πραγματικά σας έχω πει ότι σε αυτή την εκπομπή, στο βαθμό που άνθρωποι είμαστε, θα προσπαθήσουμε να μην αδικούμε κανέναν. Διάβασα σήμερα τις δηλώσεις του κύριου Μητσοτάκη. Ήταν έκπληξη για μένα. Περίμενα ότι μετά την διακήρυξη των Αθηνών θα χρησιμοποιήσω μια γλώσσα, ναι, με ένα αλλά, υπό την έννοια και τα λοιπά, να βγάζει άκρη. Όχι, η δήλωσή του ήταν καθαρή, αυτή που πρέπει να είναι για έναν Έλληνα πρωθυπουργό τον 21ο αιώνα. Διεκδικητική για τη γενοκτονία και για τη διεθνοποίησή της. Είδα και τον κύριο Ανδρουλάκη, αλλά δεν πρόλαβα να δω, δεν θέλω να αδικήσω κανένα. Μπορεί να έκαναν όλοι πολύ καλές δηλώσεις. Εδώ λοιπόν, ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι αυτά που λέγονται ως λόγια να γίνουν πράξεις σε επίπεδο πολιτικής. Δηλαδή η Ελλάδα να τολμήσει κάποια στιγμή να βάλει ως προϋπόθεση, είτε για την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας ή για την ελληνοτουρκική προσέγγιση, να είχαμε να λέγαμε, προϋπόθεση να συζητηθεί τουλάχιστον το θέμα της γενοκτονίας μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Να μπει στη συζήτηση, να βάλει κάθε πλευρά τα επιχειρήματά της, τις απόψεις της. Αυτό θα είναι μια βάση για να πάμε παραπέρα. Τώρα, προσέξτε. Αυτοί οι άταφοι νεκροί της γενοκτονίας δεν είναι μόνο 353.000, είναι υπερδιπλάσιος αριθμός Θρακών και Μικρασιατών. Πάνω από 1.000.000 είναι οι άνθρωποι που υπέστησαν γενοκτονία. Εδώ λοιπόν πρέπει να έχουμε υπόψη μας το εξής, ότι ακριβώς επειδή η Τουρκία νιώθει δικαιωμένη και δεν σδριμώχνεται, εφαρμόζει πολιτικές επεκτατικές που είναι παράρτημα της γενικής πολιτικής, της γενοκτόνου πολιτικής. Μόνον όταν η Τουρκία θα αρχίσει να σδριμώχνεται, αν δει τη μία μετά την άλλη τις ξένες χώρες να αναγνωρίζουν τις γενοκτονίες Αρμενίων, Ασσυρίων, Ελλήνων,
εδώ πρέπει να πω ότι πρέπει να κάνουμε μια κοινή στρατηγική. Πρώτα στο εσωτερικό της Ελλάδας, Πόντιοι, Μικρασιάτες, Θρακιώτες, κοινή στρατηγική, γιατί τώρα έχουμε 2 ή και 3 ημερομηνίες που αυτό δεν είναι πρόβλημα. Μπορεί να γίνει μια κοινή στρατηγική. Επίσης, κοινή στρατηγική με τους Αρμένιους και τους Ασσύριους, αλλά και όποιους άλλους λαούς έχουν υποστεί γενοκτονία. Είχαμε κάνει μια πρόταση στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Εγώ έγραψα το κείμενο, οι βουλευτές που είχαν πάει στο Κουρδιστάν, μια πρόταση να αναγνωρίσει η Ελλάδα τη γενοκτονία που υπέστησαν οι Κούρδοι από τον Σαντάμ Χουσέιν στη Χαλέψη. Μάλιστα αυτή τη γενοκτονία την είχε αναγνωρίσει και ο ΟΗΕ και το ίδιο το Ιράκ. Τίποτα. Μα όταν δεν αναγνωρίζει τον άλλον, πώς περιμένεις? Και μετά μας είπαν οι Κούρδοι θα σε αναγνωρίσει και το δικό μας κοινοβούλιο, το τοπικό κοινοβούλιο. Ακούστε, αν κάνουμε λοιπόν μια στρατηγική, καταρχάς εσωτερική, Πόντιοι, Μικρασιάτες και Θρακιώτες, και αν θέλετε ανάποδα, Θρακιώτες, Μικρασιάτες και Πόντιοι. Και κοινή στρατηγική Έλληνες, Αρμένοι και Ασσύριοι, Ασσύριοι, Έλληνες και Αρμένοι, και αρχίσουμε, και αυτό γίνει πολιτική του ελληνικού κράτους, δηλαδή εντολή, όλες τα προξενία και οι πρεσβείες, τα υπουργεία να έχουν συγκεκριμένο σχέδιο να υποστηρίξουν την διεθνοποίηση, και μέσα στο δούνε και λαβήν που γίνεται μεταξύ των κρατών κάποιες χώρες να αναγνωρίζουν. Προσέξτε τι θα γίνει. Αν έχουμε 5, 10, 50, 100 χώρες που αναγνωρίζουν τη γενοκτονία, αυτό θα λειτουργήσει σαν ένας κλειός που κλείνει γύρω από το λαιμό της γενοκτόνου και επεκτατικής Τουρκίας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Μια δικαιωμένη Τουρκία, όταν αντιμετωπίσει τη διεθνή αυτή κατακραυγή και καταδίκη, από επιθετική Τουρκία θα γίνει μια Τουρκία που απολογείται. Δηλαδή, οι άταφοι νεκροί από εκεί που βρίσκονται, από τις πλαγιές, τις ερήμους και τους γκρεμούς που τους εξόντωσαν οι Τούρκοι, θα έρθουν και θα υποστηρίξουν την εθνική άμυνα της Κύπρου και της Ελλάδας. Γιατί μια χώρα απολογούμενη που μπορεί να γίνει η Τουρκία δεν μπορεί να εκδηλώνει επιθετικότητα. Αυτή είναι η απλή συνταγή και πάμε παρακάτω. Σκοπιανό, ακούστε. Μιλάμε ότι οι πολιτικοί έχουν απίθμενο θράσος. Γιατί σχεδόν όλα τα κόμματα ανακουφίστηκαν όταν οι Τσίπρας και Κοτζιάς υπέγραψαν τη Συμφωνία των Πρεσπών, σε αναντιστοιχεία με την ιστορία και με τη βούληση των πολιτών. Προσέξτε, όλα τα κόμματα με βάση αυτά που γνωρίζω. Κανείς δεν ήταν κάθετα αντίθετος, γιατί είχε λερωμένη τη φωλιά του από το παρελθόν. Ακούστε τι έκαναν λοιπόν. Πρώτον, έβαλαν ψεύτικα στοιχεία στην ηλεκτρονική εγκυκλοπαίδεια ότι με την συνθήκη του Βουκουρεστίου η Μακεδονία μοιράστηκε, στους Σκοπιανούς πήραν το περισσότερο, εμείς πήραν οι Βούλγαροι, πήραν και 2% η Αλβανία. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα. Σας είπα ότι πήρα και εξέτασα την συνθήκη του Βουκουρεστίου του 1913, δεν αναφέρεται καν η λέξη Μακεδονία μέσα. Ψεύτες λοιπόν, ήταν μια διεθνή συνωμοσία που και εθνική και διεθνή συνωμοσία. Σας είπα ότι ο Σόρος μετά την ψήφιση από τη Βουλή της Συμφωνίας των Πρεσπών, την επικύρωσή της, βγήκε και έβγαλε χάρτη της Μεγάλης Μακεδονίας. Ακούστε λοιπόν, αναγνώρισαν ως Βόρεια Μακεδονία μια περιοχή που δεν ήταν ποτέ η ιστορική Μακεδονία. Ποτέ. Λεγόταν Δαρδανία, πάρτε χάρτες να δείτε, ποτέ Μακεδονία. Δεύτερον, δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος ξεχωριστό, είναι φυλή του ελληνικού έθνους οι Μακεδόνες. Ήταν, είναι και θα είναι. Δεν υπάρχει λοιπόν ξεχωριστό μακεδονικό έθνος και δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα. Όλα αυτά που σας λέω. Υπήρχε αυτός που έκανε στην ΕΜΕΑ της ανασκαφές, μου διαφεύγει το όνομά του τώρα γιατί είμαι εκεί έξω, ξέρετε, ο οποίος είχε γράψει μια επιστολή στον Ομπάμα, την οποία συνέγραψαν 380 ιστορικοί, πανεπιστημιακοί οι περισσότεροι, από όλο τον κόσμο. Γιατί του λέγανε μην κάνεις αυτό το έγκλημα, μην αναγνωρίζεις τον Ομπάμα. Δεν υπάρχει Μακεδονία, είναι ψέμα, όλα αυτά είναι ένα ψέμα. Είχα πάει στην Αυστραλία, στο Πέρθ, και έκανα μια ομιλία γι' αυτό και παρουσίασα και ένα βιβλίο του Δημήτρη Ευαγγελίδη για τα Σκόπια. Σηκώθηκε ένας καθηγητής 80 ετών, το πήρε το βιβλίο καταρχάς
μέσα σε 5-6 λεπτά το ξετίναξε, βρήκε ένα πράγμα που δεν βάλατε, λέει αυτό, είναι απολύτως σωστό, δεν υπάρχει Μακεδονία. Άγγλος από το Πέρθ, Αυστραλός Άγγλος. Δεν υπάρχει Μακεδονία, αυτό είναι όλο ένα ψέμα. Ακούστε λοιπόν, πάνω σε αυτό το εθνικό έγκλημα που διέπραξαν, έρχονται τώρα, ήρθε ο κύριος Κοτζιάς στην Καθημερινή και υπερασπίζεται το έκτρωμά του. Για το Θεό, βρείτε τρόπους, προσέξτε, χωρίς να φεύγουμε ούτε πόντου από την νομιμότητα και από την, θα έλεγα και από την κοσμιότητα. Διαμαρτυρηθείτε όπου μπορείτε, ιδιαίτερα στην Καθημερινή, στον κύριο Κοτζιά, να σταματήσουν να εμπέζουν τους Έλληνες πολίτες. Ένα εθνικό έγκλημα δεν μπορεί να παρουσιάζεται και ως εθνική επιτυχία. Εντάξει, πάμε να δούμε τώρα. Πάμε στην Κύπρο. Είδα τον κύριο Γεραπετρίτη, ο οποίος είπε ότι εμείς έχουμε πρώτο θέμα, πρώτη προτεραιότητα το Κυπριακό και θα αντιδράσουμε στεναρά για το Σκοπιανό. Ακούστε, άλλος ένας εμπεγμός των Ελλήνων. Πώς θα αντιδράσεις για το Σκοπιανό όταν η ίδια η συμφωνία λέει ότι η Ελλάδα θα βοηθήσει στην είσοδο των Σκοπίων στην ευρωπαϊκή προοπτική, θα στηρίξει και δεν μπορεί να παρεμποδίσει, το ξαναλέω, ό,τι και να κάνουν τα Σκόπια με τη συμφωνία, η Ελλάδα δεν μπορεί να παρεμποδίσει την είσοδο των Σκοπίων σε διεθνή οργανισμό. Το έχουμε υπογράψει αυτό. Τι μας δουλεύετε τώρα ότι τι θα κάνετε, τι θα κάνετε? Κατά την άποψή μου, μια εκτίμηση είναι αυτή. Αυτή η ιστορία θα καταλήξει σε σκέτο Μακεδονία. Είτε πάμε από εδώ, είτε πάμε από εκεί. Εκτός και αν κάνουμε εθνική στρατηγική που δεν έχω χρόνο τώρα να σας την αναπτύξω. Έχω κάτι στο μυαλό μου. Πάμε τώρα στο Κυπριακό. Άλλο ψέμα, άλλος εμπεγμός, κορυφαίος εμπεγμός. Πώς είναι δυνατόν να λες ότι είναι πρώτη προτεραιότητα όταν στα ελληνοτουρκικά το βάζεις στην άκρη? Πώς είναι δυνατόν να το λες αυτό? Πώς είναι δυνατόν να ξεχνάσεις οικονομικός ότι η Ελλάδα έχει συμβατική υποχρέωση από τις συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου να κάνει το παν, ό,τι έκανε η Τουρκία δηλαδή, για να αποκαταστήσει την εδαφική ακεραιότητα και τη συνταγματική τάξη που παραβιάζεται από την κατοχή. Αντί να κάνει κάτι τέτοιο η Ελλάδα, μιλάει για διζωνική και δικοινοτική. Γιατί δεν παίρνει να διαβάσει ο έγκριτος νομικός Γεραπετρίτης τις συμφωνίες να δουν τι λένε? Γιατί η Ελλάδα δεν κάνει τίποτα? Τι ψεύδι είναι αυτά τα ασύστολα που λέτε εν ώψη των εκλογών? Να συγκρατήσετε αυτούς που φεύγουν από εδώ και από εκεί. Κυπριακό. Ακούστε τι κάνει ο άλλος. Ο Τατάρ έχει τη στήριξη του Ερντογάν, ο οποίος Ερντογάν τον έχουμε ξεπλύνει, τον έχουμε κάνει λευκή περιστερά. Εμείς με τις συμφωνίες και τα πέρα δόθε και τα πάρε δώσε. Ξέρετε τι λέει ο Τατάρ? Κατ' εντολή του Ερντογάν. Ακούστε εδώ, αν δεν κάνουμε συμφωνία κατεχόμενα και η Κύπρος, ισότιμη. Συμφωνία συνεργασίας. Τι σημαίνει αυτό? Η συμφωνία συνεργασίας σημαίνει αναγνώριση από την Κυπριακή Δημοκρατία του ψευδοκράτους. Και τι άλλο έχουν στο μυαλό τους? Να μην επιτρέψουν την Ουμφη Κύπ να πηγαίνει στα κατεχόμενα εάν ο ΙΕ δεν υπογράψει με τα κατεχόμενα συμφωνία ξεχωριστή, που σημαίνει αναγνώριση. Και έχουν ως στόχο το επόμενο διάστημα ως μέσο πίεσης να αυξήσουν τα επεισόδια στην πράσινη γραμμή, στην νεκρή ζώνη. Αυτά λοιπόν, για καθίστε και μελετήστε και αφήστε τις πομφόλικες και τα παχιά τα λόγια. Χόρτασε ο ελληνικός λαός και στην Κύπρο και στην Ελλάδα από τα παχιά λόγια. Για να δούμε τώρα το επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας είναι το Ισραήλ. 800.000 άνθρωποι έχουν φύγει από τη Ράφα. Δηλαδή η μεγάλη φυγή. Οι άνθρωποι, να πούμε, ότι είχαν καταφύγει εκεί επειδή τους βομβάρδισαν πρώτα στη Γάζα, στην πόλη της Γάζας, μετά στην κεντρική Γάζα, μετά στη Χαν Ιουνίς, κατέφυγαν στη Ράφα, τώρα τους βομβαρδίζουν και από τη Ράφα, φεύγουν από τη Ράφα να πάνε πού? Όλες οι προηγούμενες περιοχές που είχαν καταφύγει έχουν καταστραφεί. Και όχι μόνο έχουν καταστραφεί, και τώρα συνεχίζουν να καταστρέφουν οποιαδήποτε υποδομή θα μπορούσε να τους φιλοξενήσει. Σχολεία, νοσοκομεία, οτιδήποτε έμεινε όρθιο, το καταστρέφουν σε αυτά που είχαν καταστρέψει. Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι? Εν πάση περιπτώσει, διαβάζω ότι υπάρχει μια πρωτοβουλία από 6 αραβικές χώρες και από τις ΗΠΑ για την επόμενη μέρα στη Ράφα. Το συζήτησε ο Μπλίνκεν όταν είχε πάει στο Ριάλ για ένα συνέδριο οικονομικό εκεί, στο Ριάντ.
νομίζω. Εκεί λοιπόν λέει ότι είναι σε 2 φάσεις θα εφαρμοστεί. Ειρηνευτική δύναμη από τις καταρχάς κατάπαυση του πυρός, ανταλλαγή ομήρων, απελευθέρωση Παλαιστινίων κρατουμένων, και στη συνέχεια θα ανοικοδομηθεί η πόλη, η περιοχή, οι υποδομές, θα επιστρέψουν όλοι όσοι εκτοπίστηκαν οι Παλαιστίνοι στα σπίτια τους και στις περιοχές τους. Θα υπάρχει ειρηνευτική δύναμη, όπως είπαμε, κάτι σαν και ανώκρανη των αραβικών χωρών. Συμμετέχει και η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης σε αυτή τη διαδικασία. Μπαίνει ως προϋπόθεση για να φτάσουμε 2 φάσεις, είναι στη δεύτερη φάση που είναι και η τελική, να έχει αναγνωριστεί η Σαουδική Αραβία, να έχει αναγνωρίσει το Ισραήλ. Αυτός είναι ο τελικός στόχος των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά και ο αραβικός κόσμος έχει το δικό του στόχο. Ποιος είναι? Να περιορίσουν την επιρροή που ασκεί το Ιράν στη Γάζα. Διότι, ας μην γελιόμαστε, ο πολιτικός πρωταγωνιστής εκτός της Χαμάς είναι το Ιράν, δεν είναι η Τουρκία στη Γάζα. Η Τουρκία είναι κομπάρσος μπροστά στο Ιράν. Το Ιράν είναι αυτό που έχει κάνει το λεγόμενο άξονα της αντίστασης και χτυπάει το Ισραήλ από όλες τις πλευρές, με κυρίαρχη φυσικά ενώ σε αυτή τη φάση, κυρίαρχη είναι η Χεσμπολάχ, σε αυτή τη φάση την Χαμάς και τη λωρίδα της Γάζας. Έχουμε μία διαφωνία μεταξύ του Νετανιάχου και του Γκάντς. Ο Γκάντς είναι κεντρώος πολιτικός, ο οποίος μόλις ξεκίνησε ο πόλεμος δέχτηκε να συμμετέχει στην κυβέρνηση. Αυτός ήταν ο προηγούμενος Υπουργός Άμυνας, νομίζω. Τώρα λοιπόν βάζει όρους μέχρι τις 8 Ιουνίου, αν δεν έχει υποβάλει σχέδιο ο Νετανιάχου για την επόμενη μέρα στη Γάζα, φεύγει από την κυβέρνηση και πέφτει η κυβέρνησή του. Ακούστε σε ποια φάση βρίσκεται ο Νετανιάχου. Από τη μια πλευρά δέχεται απειλείται από Σμότριχ και Μπεν Γκβίρ, από τους ακροδεξιούς εθνικιστές, θρησκευόμενους εθνικιστές, να μην κάνει κάποια βήματα σε σχέση με την Χαμάς, ειρήνευσης κτλ. Και τώρα έχουμε από τα αριστερά του, δηλαδή δέχεται από τα δεξιά απειλές, τώρα έχουμε και από τα αριστερά τελεσίγραφο του Μπένι Γκάντς, ο οποίος λέει, κοιτάξτε, θα πάμε στην επόμενη μέρα, α, β, γ, δ, λέει ορισμένα πράγματα. Τώρα σας είπα είναι έκτακτη εκπομπή και δεν είμαι σε θέση αυτή τη στιγμή να πω τι ακριβώς λέει, τα έχω σημειώσει, αλλά δεν έχω και χρόνο, έχω μια υποχρέωση, πρέπει να την εκπληρώσω. Το κυρίαρχο είναι ότι ο Νετανιάχου βάλεται εκ δεξιών και αριστερών, εκβιάζεται και τίθεται εν κινδύνο η συνοχή της κυβέρνησής του. Δεν ξέρω, κοινοβουλευτική πλειοψηφία έχει με τους δεξιούς αλλά και τους εθνικιστές, τους ακροδεξιούς, αλλά αν φύγει ο Γκάντς ασφαλώς θα είναι μια σημαντική η αποδυνάμωση της κυβέρνησής του. Πάμε λοιπόν τώρα στον Τραμπ. Ο Τραμπ και στο Biden είπαμε ότι Τραμπ και Biden. Είπαμε λοιπόν ότι συμφώνησαν να κάνουν 2 debate. Διαβάζω σήμερα από εφημερίδες και μέσα μαζικής ενημέρωσης που είναι φιλικά προς δημοκρατικούς, δεν είναι φυσικά CNN, αλλά είναι φιλικά προς τους δημοκρατικούς, ότι προηγείται ο Τραμπ. Και ενώ συμβαίνει αυτό, ενώ έχουμε έναν σκληρό αγώνα που γίνεται σε όλα τα επίπεδα, έρχεται στην επιφάνεια το ζήτημα της τηλεμαχίας. Πώς έλεγε ο Αλέφαντος, debate. Λοιπόν, έχουμε την τηλεμαχία. Και τι λέει ο Τραμπ? Από ένα σημείο θα είναι και διασκεδαστικό, θα μπορούσε να είναι και διασκεδαστικά αυτά που συμβαίνουν προεκλογικά, γιατί είπαμε, έχουν το δικό τους χιούμορ και ο ένας και ο άλλος, κυρίως ο Biden. Αλλά ο Τραμπ, χωρίς να θέλει να το κάνει πλάκα, γίνεται αστείο. Λέει, πριν από την τηλεμαχία που θα γίνει τον Ιούνιο, να γίνει έλεγχος στον Biden αν έχει κάνει χρήση ουσιών. Δηλαδή άμα τον έχουν από τώρα μια ενισχύσει, μια ξενική λέξη, αν τον έχουν ντοπάρει με τίποτα ουσίες για να βγει ζωντανός. Τέλος πάντων, έχω να σας πω κάτι για όταν τρέχαμε
το 1991 συμμετείχα στον υπερμαραθώνιο στην Ελβετία. Είναι ένας υπερμαραθώνιος 100 χιλιόμετρων στο Μπιέλ-Μπεν της Ελβετίας. Ένας υπερμαραθώνιος που γίνεται, στον οποίο συμμετέχουν και περίπολοι από το ΝΑΤΟ, 2 ατόμων, που τρέχουμε με φόρμες στρατιωτικές αλλά με αθλητικά παπούτσια, αλλά και πολίτες. Και μάλιστα πληρώνουμε και ένα μεγάλο ποσό για να συμμετάσχουμε. Μια φορά ήταν. Εκεί λοιπόν προηγήθηκε μια προετοιμασία σε επαγγελματικού επίπεδου από τον καθηγητή μας, τον κύριο Γεώργιο Ηλιόπουλο, πρωταθλητής Βαλκανιονίκης στους αγώνες ταχύτητας. Προηγήθηκε λοιπόν μια προπόνηση σε επαγγελματικό επίπεδο 6 μηνών. Διανύσαμε στις προπονήσεις 3.000 χιλιόμετρα και παραπάνω, γιατί τα κατέγραφα, ήμουν ο αρχαιότερος και τα κατέγραφα, και πήγαμε στην Ελβετία. Ξέρετε, όλη αυτή η διαδικασία που είναι τεράστια καταπώνηση, έχει να κάνει κυρίως με την ψυχολογική προετοιμασία και το νου, και δευτερευόντως με τα πόδια. Εν πάση περιπτώσει, ο προπονητής μας έλεγε δεν θα πάρετε ποτέ ουσίες, ντόπα. Ποτέ θα καταστραφείτε. Και όντως το σιτηρέσιο που μας είχε προτείνει έλεγε ρε, ό,τι σας ταΐζει η μάνα σας, όσπρια, μελιτζάνες, όλα αυτά θα τρώτε, ό,τι σας ταΐζει η μάνα σας. Μόνο τις τελευταίες 15 μέρες είχαμε τα ζυμαρικά και αυτό το φαγητό πιο πολύ ζυμαρικό για να μας προετοιμάσει για τον αγώνα. Εκεί λοιπόν ήμασταν 7 ζευγάρια που τρέχαμε. Ένας ο οποίος δεν θέλω να πω το όνομά του τώρα, δεν έκανε και στις προπονήσεις αυτό που έπρεπε, γιατί το επέβλεπα, ήμουν ο αρχηγός. Κάναμε προπονήσεις 20 χιλιόμετρα το πρωί και 12 το βράδυ κατά μόνα, στα 20 με την επίβλεψη του προπονητή. Πρωί 20, 12 το απόγευμα. 6 μέρες την εβδομάδα και την 7η μόνον 20, δεν κάναμε την απογευματινή. Μιλάμε για μανίκι. Εν πάση περιπτώσει, αυτός ο ένας τον είχα τσιμπήσει μερικές φορές να μην ολοκληρώνει τις προπονήσεις, ιδιαίτερα τις απογευματινές. Και αυτό του δημιούργησε και μια ανασφάλεια. Και την παραμονή δεν πήρε καμιά περίεργη ουσία, πήρε τα λεγόμενα ουψατών, είναι κάτι αντιγεραντικά, δεν ξέρω αν βγαίνουν τώρα, έβγαιναν τότε. Γιατί ήθελε να αναπληρώσει ό,τι δεν έκανε τους 6-7 μήνες. Και νομίζω στο 17ο χιλιόμετρο, από τα 100, γεια σας, εγκατέλειψε. Τι θέλω να πω, η ενίσχυση δεν είναι οι ουσίες, η ενίσχυση είναι εδώ και στην ψυχή. Εδώ και στην ψυχή. Παρεμπιπτόντως, τερμάτισα πρώτος εκείνο την τεράστια δοκιμασία. Πάμε να δούμε ένα θέμα τώρα που είναι σημαντικό. Ομολογώ ότι δεν το έχω ψάξει όπως θα έπρεπε, γιατί είμαι και καθοδόν και στον αέρα και δόθε κήθε, αλλά είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα, είναι η απόπειρα δολοφονίας, αυτό είναι του Φίτσο, του νέου πρωθυπουργού της Σλοβακίας. Η Σλοβακία είναι μια χώρα η οποία η κοινωνία της είναι προσανατολισμένη, ισορροπημένα μεταξύ Δύσης και Ανατολής, και όταν λέω Ανατολής εννοώ τη Ρωσία. Αποτέλεσμα αυτής της ιδιαιτερότητας της σλοβακικής κοινωνίας ήταν η εκλογή του Φίτσο. Ο Φίτσο είναι ένας σοσιαλδημοκράτης, ο οποίος όμως δεν ξέρω αν αυτό οφείλεται και στο σοσιαλιστικό του παρελθόν και σε συμπάθεια προς τη Σοβιετική Ένωση παύλα Ρωσία, τον είχα πει φιλορώσο. Το παίρνω πίσω. Ορισμένοι διαμαρτυρηθήκατε, τώρα δεν καταλαβαίνω γιατί, αλλά το παίρνω πίσω. Είναι άνθρωπος ο οποίος δεν ακολουθούσε την πολιτική του νεομακαρθισμού, που θέλουν όλοι μας να λέμε τα ίδια πράγματα για ό,τι συμβαίνει στην Ουκρανία. Έπαιρνε αποστάσεις από τις πολιτικές της Δύσης. Δεν γνωρίζω εάν τον άνθρωπο αυτόν τον έβαλε κάποιος ή αν κινήθηκε αυτοβούλος να τον σκοτώσει. Και αυτοβούλος να κινήθηκε, ο νεομακαρθισμός είναι αυτός ο οποίος όπλησε το χέρι του. Διότι άμα ακούς και αυτά, ξέρετε, είναι μαστόρια αυτοί που τα κάνουν.
μέσα από τις τηλεοράσεις δίνουν μηνύματα, οπλίζουν χέρια και πάνε σκοτώνουν είτε ένα παιδάκι όπως έγινε στην Αθήνα, είτε με τον Φίτσο όπως έγινε εκεί. Προσέξτε εδώ. Εμείς πρέπει να επιδιώξουμε μια κοινωνία η οποία να μπορεί να εκφράζεται ελεύθερα και να αποφασίζει ελεύθερα. Να εκφράζεται και να αποφασίζει ελεύθερα. Αυτό που συμβαίνει και στη Δύση και στην Ελλάδα, αλλά και στην άλλη πλευρά στους Ρώσους, δεν είναι αυτό που αρμόζει στον ελεύθερο άνθρωπο. Ο άνθρωπος έχει φτιαχτεί να είναι ελεύθερο να εκφράζεται και να αποφασίζει ελεύθερα. Άρα το χέρι του Φίτσου το όπλησε ο νεομακαρθισμός και επαναλαμβάνω, δεν παίρνω ίσες αποστάσεις, και η πολιτική στην άλλη πλευρά είναι, παρότι είναι φαινομενικά φιλελεύθερη η Δύση, η πολιτική στην άλλη πλευρά δεν είναι καν φαινομενικά φιλελεύθερη. Είναι απολύτως ελεγχόμενη, και αναφέρομαι στην Ρωσία για να μην παρεξηγηθούμε. Πάντως η Δύση που επικαλείται τη δημοκρατία και την, ας καθίσει να σκεφτεί ποιες είναι οι ευθύνες συγκεκριμένων πολιτικών στην απόπειρα δολοφονίας του Φίτσου. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το Χάρκοβο, να τελειώνουμε. Το Χάρκοβο συνεχίζονται, είπαμε ότι η εκτίμηση του ΝΑΤΟ είναι ότι η Ρωσία δεν έχει αρκετές δυνάμεις ετοιμοπόλεμες, δηλαδή εκπαιδευμένες, επιστρατευμένες, να είναι ως εφεδρεία έτοιμη να αναλάβει ή να υποστηρίξει μεγάλης κλίμακας επιθέσεις είτε στο Χάρκοβο είτε στα άλλα μέτωπα στην Ανατολική Ουκρανία. Αυτό είναι το χθεσινό. Εν πολλοίς ενστερνίζουμε αυτή την άποψη, αν και μου λείπουν πληροφορίες, αλλά από αυτά που αντιλαμβάνομαι δεν έχει αυτή τη στιγμή η Ρωσία δυνάμεις να κινηθεί να καταλάβει τον Νικολάιεφ, την Οδυσσό, όπως λένε τα μεγάλα σχέδια, ή και το Χάρκοβο ή και να ξαναπάει στο Κίεβο. Εγώ δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Όμως, παρότι έγιναν προσπάθειες, πήγε ο ίδιος ο Ζελένσκι στο Χάρκοβο, πήγε ο αρχηγός ΓΕΘΑ στο Χάρκοβο, πήγε ο Μπουντάνοφ, ο επικεφαλής υπηρεσίας στρατιωτικών πληροφοριών στο Χάρκοβο, βλέπουμε ότι ξαναπήραν 2 οικισμούς χθες και σήμερα συνεχίζεται η προέλαση. Που σημαίνει, παρότι ο Πούτιν είπε ότι εγώ δεν θέλω να καταλάβω το Χάρκοβο, είναι μια τεράστιας κλίμακας επιχείρηση απαιτείται για να καταλάβεις αυτή την πόλη, εγώ θέλω να καταλάβω όσο το δυνατόν περισσότερες περιοχές για να μην χρησιμοποιούνται αυτές και σαν ζώνη ασφαλείας για να μην βομβαρδίζεται το Μπελγκορόντ. Αυτή είναι η κατάσταση μέχρι στιγμής. Είναι, πιστεύω, βρισκόμαστε σε ένα στρατηγικό αδιέξοδο στην Ουκρανία, ένα τεράστιο ζήτημα. Κατά την άποψή μου, η Δύση πέτυχε ορισμένους στρατηγικούς σκοπούς που είχε θέσει με αυτήν την υπόθεση Ουκρανία. Όμως αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ένα στρατηγικό αδιέξοδο, πώς θα διαχειριστεί την κατάσταση και πιθανόν και την ήττα. Διότι κέρδισαν ορισμένα πράγματα, οι οπλάδες, οι ΗΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο κέρδισαν, και έναντι της Ρωσίας οι οπλάδες για τα ταμεία τους κέρδισαν με την αποδυνάμωση της Ευρώπης, διέλυσαν την Ευρώπη στην ουσία, έκαναν ακόμα πιο πυθύνια την Ουκρανία, κέρδος είναι και αυτό, όμως αυτή τη στιγμή καλούνται να διαχειριστούν μια κατάσταση που δεν είναι ευχάριστη για την Δύση. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, να κλείσουμε σήμερα γρήγορα την εκπομπή. Τελευταίο θέμα είναι η Πολυνησία. Ακούστε, αδιέξοδο, είπαμε για αδιέξοδο. Η Γαλλία, η οποία είναι ο πρωταγωνιστής, όχι στην Ευρώπη, στο ΝΑΤΟ, να στείλουμε στρατεύματα στην Ουκρανία, υφίσταται αυτή τη στιγμή μία ήττα σε πρώτη φάση στην Πολυνησία. Γιατί έχει ξεσηκωθεί ο κόσμος, οι ντόπιοι δηλαδή. Η Πολυνησία είπαμε ότι είναι μία αποικία, δηλαδή είναι έδαφος της Γαλλίας, έχει 18.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, περίπου το 12% της Ελλάδας, 13%, και έχει πληθυσμό 350.000 κατοίκους. Είχε στείλει 1.700 στρατοχωροφύλακες, και τώρα έστειλε άλλους 500, νομίζω, 2.200. Οι διαδηλώσεις συνεχίζονται, έχω δει δεκάδες αυτοκίνητα καμένα, έχει 4 νεκρούς. Εκεί λοιπόν κάτι γίνεται. Προσέξτε, για να μην παρεξηγηθούμε, δεν έχω πληροφορίες,
Αλλά όταν πειράζεις μια χώρα όπως είναι η Ρωσία, έρχεται τώρα αυτή η χώρα, πιθανόν, δεν λέω ότι είναι έτσι, προσέξτε, αλλά το λογικό είναι, πού πονάς εσύ Γαλλία, στην Πολυνησία, στην υποσαχάρια Αφρική, σε χτύπησε εκεί. Πού άλλο πονάς, στην Πολυνησία, πάρτην και εκεί. Γι' αυτό λέω ότι όταν το σπίτι σου είναι γυάλινο, δεν βαράς τα τζάμια του γείτονα, γιατί άμα τα βαρέσεις τα τζάμια του γείτονα θα στα σπάσει και τα δικά σου. Και πιθανόν αυτό γίνεται σήμερα στην Πολυνησία. Λοιπόν, αυτά, και να κλείσω με το Ιράν. Είδα ότι το Ιράν δήλωσε ότι σκοπεύει να αυξήσει τις πωλήσεις όπλων κατά 50%. Λοιπόν, ακούστε εδώ, κατά 50%. Μα πώς είναι δυνατόν να σου εφαρμόζουν κυρώσεις και στη Ρωσία και στο Ιράν και στην Κορέα και να αναπτύσσεις αμυντική βιομηχανία? Κάτι σκέφτηκα, θα μου πείτε, είναι και παλαβό. Μήπως πρέπει να κάνουμε κάτι, να μας βάλουν και εμάς κανένα εμπάργκο, μήπως και αποκτήσουμε αμυντική βιομηχανία? Αλλιώς πώς εξηγείτε, για πέστε μου σας παρακαλώ. Το Ιράν είναι 25-30 χρόνια σε καθεστώς κυρώσεων και κάθε χρόνος που περνάει, αντί να ελαφρύνουν οι κυρώσεις, γίνονται πιο βαριές. Πώς είναι δυνατόν να αναπτύσσει αμυντική βιομηχανία? Το ξαναλέω, μήπως πρέπει να επιβάλλουν και σε εμάς κυρώσεις για να αναπτύξουμε εθνική αμυντική βιομηχανία? Διότι όλα αυτά που ακούω είναι, να μην σας πω τι. Να μην σας πω τι. Δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα. Δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα. Και δεν θέλω να σας πω τώρα. Πριν από 3 χρόνια ήρθε, δεν θέλω να αποκαλύψω και πράγματα, μην κάνω και ζημιά. Ήρθε κάποιος άνθρωπος με έτοιμα τα σχέδια ενός μη επανδρωμένου αεροσκάφους πρωτοποριακού παγκοσμίως, το οποίο σε μια μεγάλη χώρα ήδη ήταν σε ένα πανεπιστήμιο και ήδη ήταν σε φάση παραγωγής. Και αυτός ο άνθρωπος, που επειδή αγαπούσε την Ελλάδα, ήρθε εδώ, τον παρέπεμψα κάπου και κοντέψαμε να το καταστρέψουμε το παιδί. Και φυσικά δεν έγινε ποτέ τίποτα. Μας έφερε το δώρο, δηλαδή μας έφερε ένα φορτηγό γεμάτο με πλάκες χρυσού και εμείς το βουλιάξαμε μες στο βούρκο. Θέλω να πω ότι με λόγια δεν λύνονται αυτά τα προβλήματα. Η Ελλάδα πρέπει να ανανεωθεί, όχι να ανανεωθεί, να αλλάξει η συνταγή. Ακούστε τι συμβαίνει. Υπάρχει μια μηχανή, τώρα το απλοποιώ πολύ αλλά δεν έχει σημασία, υπάρχει μια μηχανή, ένα καλούπι, και καλείται κάθε φορά ένας να καθίσει πάνω στη μηχανή, πατάει τα κουμπιά, αλλά το καλούπι βγάζει, αναπαράγει συνέχεια αυτό που είναι προγραμματισμένο, τα ίδια προβλήματα. Μέσες άκρες, μπορεί να υπάρχουν κάποιες μικρές διαφορές, αλλά τα ίδια προβλήματα. Πρέπει επιτέλους να αλλάξουμε τη μηχανή ολόκληρη και το καλούπι. Θα μου πείτε, Καλλιτερίδη, μήπως σου έχει στρίψει? Τι είναι αυτά που λες τώρα? Δεν γίνεται αλλιώς. Και για όσους λέτε για ηγέτες και τέτοια, κοιτάξτε που είναι ο Φίτσο τώρα. Όχι κύριοι, πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το πολιτικό σύστημα, να μην αποφασίζει ένας ή λίγοι, να αποφασίζουν για όλα τα μεγάλα και τα μικρά ζητήματα οι πολλοί, δηλαδή ο πολίτης, όλοι μας. Γι' αυτό συμμετέχω. Αυτή η εβδομάδα είναι κρίσιμη. Μπορείτε ήδη, τουλάχιστον από το βιβλιοπωλείο, πάνω από 100 άτομα ζήτησαν να διανύμουν ψηφοδέλτια. Αυτή η εβδομάδα πρέπει να κάνουμε τελική ευθεία, όπως έκανα εγώ στα 100 χιλιόμετρα. Από το 82 μέχρι το 100 φύγαμε, απογειωθήκαμε με το Φώτιμο Παπα-Νικολάου που ήταν το ζευγάρι μου. Λοιπόν, στο 210 33 16 036 τηλεφωνείτε, μπορούν να σας στείλουν με δική μας χρέωση της κίνησης, δηλαδή της Επιτροπής, με δική μας χρέωση θα σας στείλουμε τα ψηφοδέλτια σε όποιο μέρος της Ελλάδας θέλετε. Καθίστε, χωρίς να έχει γίνει προεργασία και τα διάφορα τα επιτελικά σχέδια και τα λοιπά, ο καθένας από εμάς να γίνει ο κήρυκας του συμμετέχω και να δούμε τι θα βγάλει η κάλπη. Αυτά λοιπόν για το συμμετέχω. 210 33 16 036, το κανάλι μας, μου αρέσει, σχόλιο και ενίσχυση.
κάτω από το περισσότερα θα βρείτε τρόπους με τους οποίους μπορείτε να μας ενισχύσετε. Λοιπόν, αυτά σε αυτή την έκτακτη εκπομπή. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.